Είσαι ο επιχειρηματίας της παρέας. Πώς ορίζεις τον ηγέτη? Σου είπα προηγουμένως. Για να το ακούσετε, γιατί Ηγέτης δεν είναι μόνο αυτός που είναι μπροστά. Μπορεί να είναι και από πίσω. Μπορεί να είναι μπροστά και ένας σύμβουλος από πίσω και να είναι αυτός ο ηγέτης ενός project και να είναι άλλος μπροστά. Είναι αυτός που είναι το σεβασμό από όλους. Εσύ μιλάς για κοινά τώρα. Εγώ σου λέω τον ηγέτης. Μπορεί να έχει αγωνία τώρα. Άρα δεν είναι σημασία ποιος είναι μπροστά. Σημασία είναι αυτός που τον ακολουθούν όλοι. Εάν ο ηγέτης δεν εμπνεύσει, δεν τον ακολουθεί ο άλλος. Άρα πρέπει να είναι αυτό ο ηγέτης. Δεν ξέρει. αυτό ότι έτσι αντιμετωπίζουν τον εαυτό σου. Εγώ δεν είμαι για εμένα. Εγώ σου είμαι. Δεν είπες για εμένα. Είπες ο ηγέτης. Ποιος είναι. Και υπάρχει και ένα εγχειρίδιο το οποίο λέει για 20 συγκεκριμένα Δεν σου μιλάω για εγχειρίδια. Μην ρίξεις την προσφυγή σου εκεί που τα ανοίγεις όλα. Λοιπόν, όταν ρωτάω τι είναι ηγέτης, θέλω κατά τη δική σου οπτική. Αυτό είναι τον οποίο ακολουθήκαμε. Αυτό που ακολουθούν οι άλλοι. Ωραία. Μέρη. Αυτός που μπορεί να πάρει αποφάσεις και να πείσει και τους άλλους να τον ακολουθήσουν πάνω σε αυτές τις αποφάσεις. Οκ, Θάνο. Αυτός που εμπνέει. Αυτός που εμπνέει. Και δεν βάζει τίποτα άλλο. Σάβα. Καθοδηγητής. Έτσι, πολύ απλά. Ωραία. Αυτό το οποίο κάνετε τώρα είναι μια διαδικασία ορισμού μιας λέξης. Έτσι δεν είναι. Ή μιας κατάστασης. Μιας ιδιότητας. Μιας Ιδιότητας. ιδιότητας. Είναι όμως ορισμός. Είναι προσπάθεια ορισμού. Προσπάθεια ορισμού. Πού θέλω να καταδείξω τώρα και πού θέλω να σας εισαγάγω αυτή τη στιγμή. Στα πάντα, γιατί έχει να κάνει με το πώς χαρακτηρίζουμε, όπως έλεγε η Δαπρινή πριν, τον εαυτό μας, δηλαδή ποιο είναι το brand του Κωνσταντίνου, του Πέτρου, του Τάσου, του Σάββα κτλ. Πρέπει να δώσουμε στον εαυτό μας έναν κύριο ορισμό, το τι είμαστε ως προσωπικότητα. Γι' αυτό και έχω φέρει, αν έχετε την άποψη, βέβαια, γιατί έχουμε περάσει αρκετά σήμερα και έχουμε μιλήσει και έχουμε κάνει πολλά. Έχω ένα κείμενο, το οποίο είναι πάρα πολύ βασικό στο να βολιδοσκοπήσουμε μία συγκεκριμένη προσωπικότητα και να την ταυτίσουμε με τον εαυτό μας. Και να αναφέρουμε στον Μέγα Αλέξανδρο. Αν θέλετε να το κάνουμε αυτό, αφού προχωρήσουμε σε όλα αυτά τα οποία τα βλέπετε λίγο εδώ ατάκως ερημένα, αλλά έχουν μια συγκεκριμένη λογική. Τι θέλω να πω με αυτό. Όταν προσπαθήσουμε να ορίσουμε κάτι το οποίο έχει να κάνει με τον εαυτό μας, με αυτό το οποίο θα προβάλλουμε και προς τα έξω, θα πρέπει να κάνουμε τρεις πάρα πολύ βασικές διαδικασίες, που δεν είναι μόνο ο ορισμός. Καταρχάς, πάντοτε ξεκινάμε από την ετυμολόγηση. Δηλαδή πρέπει να βρούμε ποιο είναι το αληθές της λέξης που μας εκφράζει. Φυσικά είναι ο ορισμός, να δούμε δηλαδή αυτό το οποίο μας εκφράζει πώς ορίζεται. Και είναι και ένα τρίτο, το οποίο εντάξει το προσεγγίσατε και χαίρομαι γι' αυτό, που είναι η ενοιολογική κατάσταση και ο συσχετισμός αυτής της κατάστασης. Παίρνω παράδειγμα. Όλοι προσφυλίζουν η λέξη στρατηγική. Έτσι. Όλοι ξέρουμε ότι η λέξη στρατηγική εξάγεται από τη λέξη στρατός και ηγούμενο. Πολύ απλά. Κάποιος θα πει είναι μόνο για τους αιρετικούς. Όχι. Πάμε λοιπόν παραπέρα με την ετυμολογία, στον ορισμό. Στρατηγική λοιπόν, εκ του στρατός και ηγούμενο, είναι μια συγκεκριμένη διαχείριση των μέσων που έχουμε για να επιτύχουμε ένα στόχο. Είτε είναι τωρινή αυτή η στρατηγική, είτε είναι αναδυόμενη, είτε έχουμε να κάνουμε με το στρατηγικό όραμα, είτε έχουμε να κάνουμε με υψηλή στρατηγική που πάει σε πολιτικό επίπεδο. Ποια είναι λοιπόν μια ενοιολογική κατάσταση της στρατηγικής. Φέρω ένα παράδειγμα. Η ενοιολογική κατάσταση και συσχετισμό της στρατηγικής είναι ο Μέγας Αλέξανδρος και δεν πηγαίνω να κατακτήσω δια της λόγης ή δια των σφαγών, αλλά πηγαίνω να κατακτήσω με έναν άλλο τρόπο. Το οποίο, εφόσον είμαστε εδώ, τον έχουμε αποκαλύψει ήδη, είναι πολύ προσφυλής μου και μου αρέσει πάρα πολύ διαβάζω στον Πλούταρχο. Το πρώτο και μέγιστο που έκανε ο Αλέξανδρος είναι να προωθήσει τον ελληνικό πολιτισμό συσχετίζοντας τα στοιχεία των πολιτισμών των οποίων κατέκτησε. Και έφτασε λοιπόν σε σημείο ο Πλούταρχος να μας λέει μετά από πολλά χρόνια, πόσους αιώνες μετά ήταν ο Πλούταρχος από τον Αλέξανδρο, 3 αιώνες, ότι όσοι δεν κατακτήθηκαν από τον Αλέξανδρο, όχι όσοι δεν τον γνώριζαν, όσοι δεν κατακτήθηκαν, δεν γνώρισαν ποτέ το πώς του ίδιου. Μία λοιπόν από τις τακτικές που χρησιμοποίησε ήταν να προάγει τις διατροφικές συνήθειες και τη φιλοσοφία των Ελλήνων μέσα στις περιοχές στις οποίες κατέκτησε. Αυτό είναι ένας ενοιολογικός συσχετισμός της στρατηγικής. Δηλαδή, είπαμε ορισμό, είπαμε ετυμολογία και εδώ βλέπουμε μία πράξη στρατηγικής. Δεν θέλω να σας μιλήσω για στερεωτικά δεδομένα. Σας μιλάω όμως για μία πράξη σε φιλοσοφικό επίπεδο της στρατηγικής. Πού θέλω να καταλήξω. Ό,τι μας χαρακτηρίζει θα πρέπει να συνοδεύεται από μία ενοιολογική κατάσταση. Και θα δούμε, θα φτάσουμε σε αυτό. Κάνω τώρα μία μικρή τομή για να περάσω σε κάτι παραπέρα.
Ο ηγέτης είναι λήψη αποφάσεων. Συμφωνούμε όλοι σε αυτό. Ο ηγέτης είναι λήψη αποφάσεων. Είναι, συμφωνούμε όλοι. Είναι. Ο τελικός. Ο λήπτης αποφάσεων είναι ηγέτης. Και στις δύο περιπτώσεις. Για πείτε μου, Και στις δύο περιπτώσεις. Για πείτε μου τα σαν Στην πρώτη οφείλει να είναι 100%. Γιατί όταν είσαι ηγέτης πρέπει να πάρεις αποφάσεις. Είπε η Λαμπρινή προηγουμένως ότι έφερε το χαρτί, ποιο παράδειγμα ήταν, γιατί έπρεπε να έχει το final word, ας πούμε. Προς τη μήνυμα. Αν δεν το κάνω, πρέπει να έχει τελική επιλογή. Ο λήπτης αποφάσεων όμως είναι ηγέτης. Όχι απαραίτητα. Ναι, για πες μου παράδειγμα, αν έχεις πει αυτό. Εμείς πρέπει να καθόμαστε να αποφάσουμε τη ζωή μας, είτε είναι τη μεγαλύτερη σημασία που είμαστε καθόλου για του εαυτού μας. Τώρα έχουμε παρασυρθεί στη λήψη της αποφάσεως. Είπες την επιτομή του ό,τι ήθελα να πω και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είχαμε παρασυρθεί. Πολύ ωραία. Και μπορεί να είναι πολύ εξειδικευμένος τέλεχος. Δηλαδή, ένας τεχνολόγος, ένας μηχανικός, αγοράζει για το εργοστάσιο του μηχανές, γιατί αυτές κάνουν καλύτερη δουλειά, αλλά δεν είναι ηγέτης του εργοστασίου. Η ηγέτης του εργοστασίου δεν ξέρει κατά ανάγκη ποιες μηχανές πλέον. Δεν εξαρτάται όμως από την απόφαση του η εύρυθμη λειτουργία του τμήματος που διοικεί. Εξαρτάται και δεν λογοδοτεί. Παρ' όλα αυτά δεν είναι ηγέτης. Σωστό, οκ, ναι, πολύ σωστό. Εγώ νομίζω ότι όπως και σε όλα τα πράγματα στη ζωή υπάρχουν δύο κλάδια. Υπάρχει αυτό που θα λέγαμε τεχνοκρατικό κομμάτι στη ζωή και υπάρχει αυτό το κομμάτι που για να τα συνδέσουμε και με το marketing και με το branding και με όλα αυτά, τα οποία στην πραγματικότητα δεν μπορεί να τα βάλεις σε ένα καλώδιο και να πεις είναι 10 κανόνες και αν τους ακολουθείς θα έχεις τέλειο branding, τέλειο marketing. Είναι αυτό το πράγμα το οποίο είναι διάφοροι παράγοντες, διαφορετικές αναλογίες για το μικρό μπουκαλάκι, το οποίο το ανακατεύεις και σου βγαίνει κάτι διαφορετικό. Άρα, αυτό που θέλω να πω είναι ότι μπορεί αυτό να φέρει στον Αλέξανδρο, ο Αλέξανδρος να είχε 10 φοβερούς στρατηγούς, που ουσιαστικά αυτοί πέραν τις αποφάσεις διαμέσου του στόματος του Αλέξανδρου που λέγε «Ωραία, Τάσο, αυτό που είπες είναι πολύ καλό», χρησιμοποιώντας τις γνώσεις και την εξουδέπεια των στρατηγών, παραδείγματος χάρη, αλλά στην πραγματικότητα αυτός που ενσάρκωνε και έκανε πραγματικότητα αυτό ήταν ο Αλέξανδρος, κάνοντας πράξη αυτό που λέμε ηγέτης. Δηλαδή, κάνοντας αυτό το άλλο μπουκαλάκι, το μαγικό του marketing, του branding, δηλαδή κάνοντας, εμπνέοντας και μεταφέροντας το μήνυμα. Με κάλυψες, που θέλω να καταλήξω τώρα σε αυτό. Επειδή όλοι είμαστε λήπτες αποφάσεων, αλλά όλοι μας δεν είμαστε γεννημένοι ηγέτες. Είμαστε γεννημένοι όμως για να είμεθα εν δυνάμει ηγέτες. Και αυτό το οποίο πρέπει να καταφέρουμε, έτσι ώστε όσον αφορά και το δικό μας τον κύκλο αυτή τη στιγμή, αν θέλουμε απολύτες αποφάσεων ότι εγώ ο Θάνος τελικά άλλαξα από την κατεύθυνση του αγρού στην Βιωτία, να παράγω ορολογία, από απλώς λήψη αποφάσεων, από αυτή τη λήψη απόφασης που πήρα, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική, να γίνω ο ηγέτης για την υλοποίηση. Ξέρετε πώς κάνουμε αυτή τη μετάβαση. Εδώ είναι που χρειαζόμαστε την παλαιά σοφία που ανέφερε και η Λαμπρινή προηγουμένως, η οποία θα είναι οδηγός για το μέλλον. Ο Αριστοτέλης στα ηθικά κομμάτια που είναι ουσιαστικά η επιτομή της ανθρωπίνης ψυχολογίας, γιατί συνδυάζει όλους τους προσωπικούς, το Σοκράτη και τον Πλάτωνα μέσα σε αυτό το κείμενο, για να είναι λίγο πιο σαφή, τα ηθικά κομμάτια ήταν η παρακαταθήκη του Αριστοτέλη προς τον κύριο τον Νικόμαχο. Του είπε, αγόρι μου, αυτά είναι. Θες να μάθεις τι είναι φιλία, έρος, δικαιοσύνη, αρετή, είναι όλα αυτά. Βάλτα κάτω, δούλεψέ τα και γίνε άνθρωπος. Μας είπε λοιπόν κάτι πάρα πολύ σημαντικό, ότι τον ηγέτη, το λέω στο πρωτότυπο, ή τον άρχοντα, τελέαν δει έχει την ηθική αρετή. Δηλαδή πρέπει όλοι μας να, εφόσον είμαστε ηγέτες πρώτα απ' όλα του εαυτού μας, γιατί εδώ κοιτάμε ότι είμαστε λήπτες αποφάσεων, αλλά πρέπει να γίνουμε πρωτίστως ηγέτες του εαυτού μας. Και όταν αναφέρομαι του εαυτού μας, εννοώ όλα όσα θα δούμε στην πορεία κάποιων καταστάσεων εσωτερικών, οι οποίες εδράζονται σε αυτά τα τρία κομμάτια, λογιστικό, θεμοειδές και επιθυμητικό, έτσι, οι οποίες μας συνοδεύουν ως προσωπικότητες για όλη μας τη ζωή. Για να εξισορροπήσει όλο αυτό, πρέπει εμείς να βρούμε ποιος είναι ο προσωπικός εσωτερικός ηγέτης. Άρα, από αυτή την έννοια, θα πρέπει να μετατρέψουμε αυτό το σχήμα σε αντίρροπο. Δηλαδή, ο λήπτης αποφάσεων όχι μόνο είναι ηγέτης, αλλά οφείλει να είναι ηγέτης. Πρέπει, επιβάλλεται να είναι ηγέτης. Ειδικά όσον αφορά τέτοιου είδους καταστάσεις που θα μας βάλουν σε μία εμπλοκή και σε μία τριβή
Προφανώς με δεδομένα τα οποία δεν τα έχουμε βιώσει όλοι μας. Έτσι. Ο Σάββας Φερρυπίν δεν έχει ξαναφτιάξει κινητήρα. Θα βγει και ενδεχομένως να έχει να αντιμετωπίσει τη βιομηχανική κατασκοπία. Εσύ πόσο καιρό κάνεις αυτό το πόδι? Το μόνο, η μεταφορά. 1,5 χρόνο. Αντιμετώπισε ένα σκηνικό με τον οδηγό που έκανε αυτή την ιστορία. Η Μαρία ενδεχομένως, η Μέρη, που θα μπει σε όλη αυτή τη διαδικασία, που θα έχει να πει, ξέρει πάρα πολύ καλά τι διαδικασία θα είναι με το Ισλάμ και όλο αυτό το σύνθετο, δεν ξέρει τι μπορεί να αντιμετωπίσει στην πορεία. Άρα, ο Τάσος το ίδιο, θα του ανοίξει ένας άλλος κόσμος όσον αφορά το πρόγραμμα αυτό, το project, το ίδιο και ο Πέτρος, το ίδιο και ο Θάνος. Μπορεί να πούμε ότι αν ήταν όλοι οι λύτες αποφάσεων και ηγέτες, τότε σε μια δομημένη εταιρεία. Δεν είναι, οφείλουν να είναι. Ωραία. Αν θέλουμε να ήταν όλοι οι managers και ηγέτες, ο ηγέτης σημαίνει ότι έχει τη δουλειά του γραμμή. Πολύ ωραία. Πώς ξέρω τι γίνεται. Ο ηγέτης, ο νούμερο 1, μετατρέπεται σε ηγήτων και ηγεμόνα. Είναι δηλαδή αυτό που έχει το γενικό απόσταγμα, όπως ο Μέγας Αλέξανδρος. Ο λήπτης αποφάσεων πρέπει να είναι όχι εξ ανάγκης ηγέτης κάποιου κατώτερου του, αλλά ηγέτης του εαυτού του. Εκεί θέλω να καταλήξω εγώ σήμερα και αυτό είναι που πρέπει να μας μείνει. Δηλαδή να φτάσουμε στη διαδικασία να συνδυάσουμε αυτά τα τρία, θα τα δούμε τώρα στην πορεία, θα γίνουν λίγο πιο ξεκάθαρα, πάνω στα οποία εργάζονται οι 12 ηθικές αρετές του Αριστοτέλη, που είναι ξεκάθαρα μια συγκρουσιακή κατάσταση. Γι' αυτό και έβαλα αυτό εδώ, σύγκρουση και αρμονία. Με ένα ερωτηματικό στη μέση. Υπάρχει κάποια ισότητα, πιστεύετε σε αυτό? Είναι ενδεχομένως ρητορικό το ερώτημα και ρητορική η όλη αυτή η κατάσταση. Αλλά θέλω απόψεις, αν υπάρχει κάποια ισότητα ή αν υπάρχει κάποια αντίθεση σε αυτό. Ναι. Θα πρέπει να έρθει κάποιες φορές σε σύγκρουση για να φέρει την αρμονία στην ομάδα. Ναι. Άλλος, μια άποψη. Σε γενικότερο βαθμό τώρα, έτσι, είτε ψυχολογικό είτε σε επίπεδο επαγγελματικό και επιχειρηματικό. Ό,τι παραδείγματα θέλετε μπορείτε να φέρετε. Η σύγκρουση διασφαλίζει την αρμονία. Δηλαδή, μετράς δυνάμεις και βλέπεις πώς θα καταφέρεις να πιάσεις την αρμονία. Και μετά από μια σύγκρουση μπορεί να έρθει η αρμονία. Ναι. Μέρη, τι θέλεις να πεις? Δεν έχω καταλάβει το ερώτημα. Αν πρέπει να είναι ισομερή τα δύο στοιχεία. Εγώ έβαλα ένα ερωτηματικό. Λέω, θεωρείτε ότι πρέπει να είναι? Υπάρχει κάποια ισότητα? Είναι αντίθετο? Τι είναι μεταξύ τους? Για μένα είναι φυσικό. Η ζωή είναι μια γενικονοητή σχηματομορφή. Σωστός. Είναι από τον αστάρο θέλοντα σκηνή. Ναι. Εκεί ζούμε, δεν θα το αποφύγουμε και Εκεί είναι ζούμε. και δεν έχουμε και τέλος στις άλλες. Σωστά. Άρα λοιπόν, αν μπορούμε να δώσουμε μια απάντηση σε αυτό, όντως η σύγκρουση είναι η απόλυτη αρμονία. Και θα το αναγράφουμε στις 12 ηθικές αρετές, που θα είναι και η επιτομή του ό,τι θέλω να σας πω σήμερα και το σημαντικότερο ίσως όλης της ελληνικής φιλοσοφίας. Οι 12 ηθικές αρετές κατά τον Αριστοτέλη είναι ένα συγκρουσιακό περιβάλλον. Το οποίο συγκρουσιακό περιβάλλον περνάει από το είναι, που θα σας πω επίσης πώς συνδυάζεται αυτό, στο γίγνεσθε, και το είναι με το γίγνεσθε μαζί γίνεται μια ταυτόχρονη κατάσταση. Το είναι, φερρυπίν, είναι σε αυτό που είπαμε προηγουμένως ο ορισμός, είναι η ετυμολογία, είναι μια στατική κατάσταση δηλαδή, ότι ο Τάσος είναι ένας προγραμματιστής. Ότι ο Τάσος όμως είναι ένας εξαιρετικός προγραμματιστής, ενάρετος άνθρωπος, πολύ σωστός σε αυτό που κάνει, είναι μια ενοιολογική κατάσταση που τον βάζει στο γίγνεσθε. Δηλαδή τον περνάει από τη στατική κατάσταση στη δυναμική κατάσταση. Ότι αυτός ο άνθρωπος έχει μια δράση. Δεν ξέρω αν είναι κάτι το οποίο είναι δυσνόητο. Έτσι. Όλο αυτό το πράγμα, το οποίο τον έφερα και προηγουμένως στον Αντώνη, έκανε τον Αριστοτέλη να τα συνδυάσει όλα αυτά, γιατί αυτή είναι η Παρμενίδιος η φιλοσοφία η λεγόμενη του είναι, του στατικού. Ο Παρμενίδιος έλεγε ότι όλα απλά υπάρχουν για να υπάρχουν. Έτσι. Είναι αυτό. Αυτό το τραπέζι. Δεν σου εξέτασε αν το τραπέζι έχει μόρια και άτομα μέσα στα οποία κινούνται συνεχώς. Μετά ήρθε ο Ηράκλειος και σου λέει τα πάντα ρί. Γίγνεστε. Ότι τα πάντα είναι σε ένα ηρωή, το πυρ. Αυτό το οποίο δημιούργησε τα πάντα. Έρχεται ο Αριστοτέλης και σου λέει όχι, είναι και τα δύο μαζί. Τι έλεγε πριν ο Αντώνης για τον κοσμοτιβισμό και το άλλο το μοντέλο, το οποίο δεν το θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Ουσιαστικά είναι ταυτόχρονα το είναι και το γίγνεστε σε ένα μοντέλο. Αυτό το Αριστοτέλης το ονόμασε το ακίνητον κινούν. Δηλαδή κάτι το οποίο είναι ταυτόχρονα ακίνητο και κινείται. Πώς γίνεται αυτό? Έπρεπε να έρθει σήμερα η σύγχρονη φυσική, η κβαντική φυσική, για να σου πει, όπως λέει πολύ σωστά ο Πέτρος, με τις κυματομορφές και συνημιτονοειδείς και ημιτονοειδείς καμπύλες, ότι το φως είναι ταυτόχρονα ύλη, αλλά είναι και σωματίδιο.
είναι και κύμα. Δηλαδή έχει δυτή φύση. Οπότε περνάμε σε ένα άλλο επίπεδο το οποίο δεν έχει να κάνει τόσο πολύ με τα κοσμικά. Επανερχόμαστε όμως, προσγειωνόμαστε στα κοσμικά. Οι 12 ηθικές αρετές λοιπόν, οι οποίες εντράζονται στα τρία αυτά κομμάτια του εαυτού μας, που είναι η τριμέρεια του ανθρωπίνου οργανισμού και της ψυχής κατά κύριο λόγο. Δηλαδή η λογική μας, όλοι βάζουμε τη λογική και λέμε ότι αυτό πρέπει να το κάνουμε με βάση κάποιους λογικούς κανόνες. Είναι το θυμοειδές, που είναι περισσότερο αυτό το οποίο έχουμε μέσα στην ψυχή, ο συναισθηματικός κόσμος, και είναι και το επιθυμητικό, δηλαδή αυτό το οποίο επιβάλλεται ακόμα και στο θυμοειδές, στο συναισθηματικό μας κόσμο. Γι' αυτό και λέμε εξού επί θυμού, έτσι. Επί του θυμού είναι η ανάλυση της λέξης. Δηλαδή κάτι το οποίο επιβάλλεται πάνω στο θυμοειδές. Το λογιστικό ποιο είναι? Το λογιστικό είναι η λογική μας. Ποια είναι η διαφορά του λογιστικού με το επιθυμοειδές που επιβάλλεται? Το επιθυμητικό. Το επιθυμητικό. Ναι, πολύ σωστά. Όχι, δεν είναι ίδιο ακριβώς, γιατί στο λογιστικό δεν μπαίνει το θυμοειδές καθόλου. Δεν έχει καμία έπαφη. Το λογιστικό είναι καθαρά η λογική του εγκεφάλου. Όχι του νοός, γιατί άλλο είναι ο νους για τους Έλληνες και γενικά για όλο το φάσμα της ελληνοορθόδοξης φιλοσοφίας, και άλλο είναι ο εγκέφαλος. Ο εγκέφαλος είναι το μέσο έτσι ώστε ο νους, το λογικό, να έχει συνδυασμό με τα υπόλοιπα δύο. Δεν επιβάλλεται το λογιστικό στο θυμοειδές? Το λογιστικό επιβάλλεται μέσω του επιθυμητικού στο θυμοειδές. Πολύ σωστή ερώτηση. Και το θυμοειδές τι είναι? Το θυμοειδές είναι αυτό το οποίο είναι εκεί που εδράζεται ο συναισθηματικός μας κόσμος. Δεν μπαίνω σε πολύ μεγάλες λεπτομέρειες ποιες από τις 12 αρετές. 4 σε κάθε τμήμα υπάρχουν. 4 δηλαδή από τις 12 είναι εδώ, εδώ και εδώ. Αυτό που λέει λοιπόν ο Αριστοτέλης είναι το εξής απλό, ότι αν θέλεις να επιτύχεις την εσωτερική ηγεσία, το γράφω εδώ, ή είτε το εσωτερική ισορροπία, δεν ξέρω, όπως θέλετε ορίστε, τώρα επειδή μιλάμε για ηγέτες αυτή τη στιγμή, θα πρέπει να συνδυάσεις αυτά τα τρία μέρη της ψυχής σου. Δηλαδή να είναι σε τέτοια ισορροπία το λογιστικό, το θυμοειδές και το επιθυμητικό, που να μην επιβάλλεται κανένα από τα τρία πάνω στο άλλο. Και αν θες, τώρα θέλω να φέρω το δικό σου παράδειγμα. Το οποίο το έχουμε συζητήσει. Αν θες, το συζητάμε. Η Μέρη αντιμετωπίζει κάποια πράγματα πολύ πιο συναισθηματικά από ό,τι θα έπρεπε. Ενδεχομένως εγώ αντιμετωπίζω, για παράδειγμα, πολύ πιο λογικά κάτι. Περισσότερο από ό,τι θα έπρεπε. Ο Τάσος επίσης συναισθηματικά. Και μπαίνουμε σε μια διαδικασία ή σε μια διαμάχη, σε μια σύγκρουση, να δούμε τελικά που πρέπει να καταλήξουμε. Λέει η Μέρη που τώρα τι θα κάνουμε τον Τζούλιο πάνω από το έγγραμμα του. Αφού δεν θα περάσει το όνομα αυτό. Τι θα επιλέξω και την παίρνει από κάτω. Κάνω κάποιο σφάλμα? Όχι. Σε επηρεάζει πολύ. Σε επηρεάζω και γύρω σου. Έτσι. Αυτό που θέλω να τονίσω, τώρα που το είπα στο παρελθόν, είναι ότι πρέπει να κλείσουμε λίγο τα αυτιά μας όσον αφορά την επιρροή των γύρω και φαντάζομαι να φέρει στους δικούς σου περισσότερα. Ναι, γιατί κοιτάξτε να στάρει. Η γύρω είναι η εικόνα που ζήτησε. Ναι. Εγώ θεωρούμε πολύ πιο στον χώρο. Ναι. Οπότε ξαφνικά να του λέω ότι εγώ από εδώ θέλω να πάω σε κάτι τελείως άσχετο, να ξεκινήσω κάτι άσχετο. Όλοι σου λένε είσαι ένας μικρός άνθρωπος και τρέχεις και το κάτι που δεν είναι το αντικείμενό σου. Ωραία. Κλείσε τις πόρτες. Κατ' εμέ. Δηλαδή, όλοι μας έχουμε συμβολικά, θα το πω, κάποιες κερκόπορτες. Και οι γύρω μας που μας ξέρουν πάρα πολύ καλά, ξέρουν σε ποια αδυναμία μάλλον θα επικαλεστούν για να μην το πω, θα πατήσουν. Για να εισέλθουν. Το λογιστικό το δικό σου. Πρόσεξε το τι γίνεται. Το λογιστικό το δικό σου επηρεάζεται από το συναισθηματικό κόσμο των άλλων. Αν κάνω λάθος κάποιου, πες το μου, αυτό έχω διακρίνει εγώ. Δηλαδή, εδώ είναι οι διαμέτρου αντίθετες καταστάσεις, οι αντίρροπες, που δεν έχει να κάνει μόνο με το αν εσύ στο συναισθηματικό σου κόσμο έρχεσαι σε σύγκρουση. Είναι το πώς ο άλλος θα επικαλεστεί μια εσωτερική ψυχική αδυναμία. Γιατί θα δούμε σε λίγο αυτό που θα σας δώσω, ότι οι 12 ηθικές αρετές είναι δύο καταστάσεις που λέγεται έλλειψη και υπερβολή. Η έλλειψη και η υπερβολή είναι αυτό που φέρνει τη σύνθεση. Γι' αυτό αναφέρομαι εδώ και είναι το απόλυτο όσον αφορά όλη την ελληνική φιλοσοφία. Έτσι, ο Ηράκλειτος, αν διαβάσετε τη θεωρία της αρμονίας των αντιθέτων, θα δείτε εξωφρενικά πράγματα. Θα πείτε πώς μπορεί να συνδυάζει τόσο αντίθετες καταστάσεις. Η έλλειψη και η υπερβολή θέλει πει ένα παράδειγμα. Λέμε όλοι ότι ο Αλέξανδρος ήταν ανδρείος. Ποιες είναι όμως οι καταστάσεις μακριά από την ανδρεία? Σήμερα συνηθίζουμε να λέμε όλα ότι γίνονται καθ' υπερβολή, ότι είμαστε υπερβολικοί. Τότε όμως δεν υπήρχε μόνο αυτή η έννοια. Υπήρχε και η έννοια της έλλειψης. Δεν λέμε σήμερα ότι αυτός ήταν υπερβολικός. Δεν είναι μόνο αυτό. Υπάρχει και η έννοια της έλλειψης. Έχουμε χάσει δηλαδή την αντίπαλη όχθη, την αντίρροπη δύναμη η οποία έρχεται για να ενώσει. Ουσιαστικά οι 12 ηθικές αρετές κάνουν αυτό το πράγμα, είναι σαν ένα μυρογνωμόνιο,
Εδώ είναι η ανδρεία, όπου είναι και η μεσότητα, ας πούμε. Εδώ είναι η έλλειψη, που είναι η ηρηλία. Κατά τον Αριστοτέλη πάντα, έτσι, θα σας τα δώσω αυτά. Και εδώ είναι η υπερβολή, που είναι το θράσος. Όλοι μας αυτανατευόμαστε σε αυτό το σχήμα. Ας πούμε ότι εδώ είναι μία βελόνα. Εμείς πότε είμαστε εδώ, πότε είμαστε εδώ. Αντιμετωπίζεις ένα πρόβλημα. Λες, τον ζωή το βάνατο δεν πας να το αντιμετωπίσεις ευθεία. Παράδειγμα, δεν το κάνεις. Με ανδρεία, με πυγμή. Δηλιάζεις λίγο. Πού θα πάω τώρα με τον ζωή το βάνατο. Δεν πάω πουθενά. Έτσι. Ή ο Θάνος, πού να πάω τώρα με το αγρόκτημα, εκεί πέρα θα κάνω κάτι άλλο. Μπορεί όμως να φτάσει και στην άλλη πλευρά. Όχι, ρε παιδιά, με το ζόρι, εγώ θα κάνω τον τζόι το βάνατο, δεν σας ακούω καθόλου, δεν γουστάρω να ακούσω τίποτα. Να φτάσει στο θαρσίν και όχι στο θρασίν. Συγγνώμη, στο θρασίν και όχι στο θαρσίν, αυτό είναι κάτι διαφορετικό. Εδώ όμως εσύ μιλάς ότι έχει κυριαρχήσει το θυμοειδές και το λογιστικό έχει μείνει πιο πίσω. Πρόσεξε, εδώ είναι τώρα διαδικασίες, Πέτρο, που εγώ θα θεωρώ πως είμαι ανίκανος να σου απαντήσω αυτό το πράγμα. Έχουν γραφτεί τόμοι, εκατομμύρια πάνω σε αυτό, πώς γίνεται αυτή η εσωτερική σύγκρουση. Όλα αυτά περιπλέκονται. Είναι δηλαδή στη διαδικασία που δεν έχει υπάρξει αυτή η εσωτερική ισορροπία για να πεις ότι θα φτάσει στη μεσότητα. Άρα όλα αυτά έρχονται σε σύγκρουση. Το λογιστικό μπορεί να είναι και εδώ στην Δηλία, μπορεί να είναι και στο θράσος. Όπως και το επιθυμητικό να είναι στην Δηλία και στο θράσος. Να είναι ταυτόχρονα εκεί. Δηλαδή οι ίδιες δυνάμεις να ενεργοποιούν την έλλειψη και την υπερβολή. Το σίγουρο είναι ότι ο συνδυασμός των τριών δυνάμεων ενεργοποιεί τη μεσότητα, που είναι το κέντρο, το απόλυτο. Πάρα πολλοί έχουν ταυτίσει την Αριστοτέλειο μεσότητα με την γνωστή καμπύλη του Γκάους, τη τυπική απόκληση, η οποία κατά μήνυ είναι λάθος, αλλά δεν θέλω να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Γιατί οι σύγχρονοι μελετητές έχουν πει ότι την ξέρουμε όλοι, έτσι, αυτή την καμπύλη εδώ δεν την κάνουμε. Με την τυπική απόκληση έχουν ορίσει ότι το τόσο δισεκατό των ανθρώπων εντάσσεται στο μέτρο, το τόσο στα άκρα. Με τη διαφορά ότι θεωρούν εκ των όνων του Κάνευ ότι είμαστε στο μέτρο. Ότι δηλαδή είμαστε όλοι οι άνθρωποι του μέτρου. Αλλιώς εννοούσε το μέτρο και τη μεσότητα ο Αριστοτέλης, αλλιώς το εννοούμε σήμερα. Εμείς θεωρούμε ότι είμαστε στο μέσο όρο. Έτσι, είναι σαν. Το πείσμα που μπαίνει στο θεμητές. Αυτό ανέφερα προηγουμένως. Ότι η έλλειψη και η υπερβολή μπορούν να ενεργοποιούνται και από τα τρία μέρη. Δηλαδή σε μία φάση της ζωής σου να δείξεις δηλία, επειδή η λογική σου το είπε αυτό. Αλλά το πείσμα είναι θράσος. Το θράσος επίσης μπορεί, επειδή η λογική σου λέει, και βέβαια οι καταστάσεις της υπερβολής έχουν να κάνουν περισσότερο με μεροπή επιθυμητική. Στη φάση που ο οργανισμός μπαίνει στη διαδικασία να επιτεθεί. Είπε κάτι πάρα πολύ ωραίο πριν η Λαμπρινή και το κράτησε για τη βιασύνη. Ο Θουκυδίδης λέει προς το τέλος του ημιτελούς έργου του ότι ο χειρότερος σύμβουλος για έναν άνθρωπο είναι η οργή και η βιασύνη. Δηλαδή έφτασε σε αυτό το σημείο να πει ότι όλα τα υπόλοιπα είναι κάτω από αυτά τα δύο. Αν δηλαδή κάποιος θέλει να είναι ηγεμόνης σε αυτό το οποίο κάνει, δεν θα πρέπει να εξοργίζεται, δηλαδή δεν θα πρέπει να λειτουργεί κατά κύριο λόγο των επιθυμητικών εις βάρος του θυμοειδούς, βέβαια ούτε των λογιστικών, δηλαδή είναι όλο αυτό το μπλέξιμο, και να μην είναι βιαστικός. Ο Θάνος επειδή σήκωσε. Όχι, ένα πολύ γρήγορο ορισμό του επιθυμητικού. Το επιθυμητικό, τι είναι το επιθυμητικό, πώς το ορίζουμε. Επαναλαμβάνω, το επιθυμητικό είναι αυτή η έλξη, η κατάσταση της ψυχής, κατά την οποία ένα κομμάτι του εαυτού μας επιβάλλεται πάνω στο συναισθηματικό μας κόσμο. Ενώ ενδεχομένως δεν θα έπρεπε να επιβληθεί. Είναι η κατάσταση που ξεπερνάει την εγκράτεια. Κάποιος ο οποίος λειτουργεί σε βαθμό που τα συνδυάζει αυτά τα τρία είναι ο εγκρατής άνθρωπος. Δηλαδή είναι αυτός που έχει ισορροπήσει το λογιστικό και το θυμοειδές σε τέτοιο βαθμό που δεν χρειάζεται να συγκρουστεί με τα τρία. Όταν λοιπόν δρά το επιθυμητικό, είναι η κατάσταση κατά την οποία εξοργιζόμαστε. Δεν μπορώ να στο ορίσω τόσο πολύ όσον αφορά αυτό που έλεγα προηγουμένως, γιατί ο ορισμός και η τιμολογία είναι στατική ανάλυση. Προσπαθώ να σου δώσω την ενοιολογική κατάσταση που είναι πιο γίγνεσθε, πιο δυναμική. Και εδώ θα ρωτήσω κάτι την άπη τώρα. Ναι. Είπαμε ότι για να γίνει μια πώληση, πολλές φορές και η αρχή του συνέστημα σε μια πώληση. Έτσι δεν είναι. Δηλαδή μπορεί και να ξεπεράσει τον ορθολογισμό. Αυτό να κάνει και μας δηλαδή το βγάζουμε από πέρα. Άρα έχουμε μια επικράτηση εθνικού και επιθυμητικού. Αυτό μας λες τώρα. Παράδειγμα στις λειτουργικές σχέσεις.
έχει παρατηρηθεί ότι η τιμή είναι το κριτήριο που κανείς αγοράσει. Παρόλο που θα περίμενε ότι σε τύπου καταστάσεις η τιμή και ο ορθολογισμός είναι πρώτος. Αλλά παρόλα αυτά είναι επιφανή, γιατί άλλα πράγματα όπως η αξιοπιστία του προμηθευτή σου παίρνει πρώτο, όπως η ποιότητα που σου προσφέρει δεύτερο κτλ. Άρα δεν πας μόνο ορθολογικά, ακόμα και τις καταστάσεις ορθολογικές πέρασε με άλλο είδους κριτήριο. Που συνδυάζει και το ένα και το άλλο προφανώς, έτσι. Για να έχετε μια εικόνα, εφόσον ρώτησε ο Πέτρος, να σας τα δώσω, για να μπορείτε να δείτε. Μπορείς να πειράσεις. Θα μείνουνε κάποια, Κωνσταντίνε. Γιατί δεν θα πάρεις το πιο φθηνό σε επίπεδο σχέσης? Γιατί αν πάρεις το πιο φθηνό, αλλά δεν τόσο αξιόπιστο, τι θα σε εκθέσει στους δικούς σου πελάτες? Πρέπει να μας δώσει και μετά. Θα τα βρεις εξ αρχής. Όχι, δεν μπορείς να τα δεις εξ αρχής. Όχι τώρα, δεν είναι τώρα. Θα δώσεις το ζώο σου σε καιρό. Έπρεπε να. Θα γίνει καταπολίες και θα σου θέλει τα ερωτήματα. Πρόσεξε να δεις, άμα θέλετε μπορούν να γεννηθούν ερωτήματα. Εγώ εδώ είμαι, δεν έχω πρόβλημα. Ας τώρα το. Εγώ το σου λέω είμαι εκεί. Πρέπει να διαβάσω. Ούτως ή άλλως η λογική αυτή είναι, εφόσον σας αρέσει όλο αυτό, να το κάνουμε και διαδικτυακά. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Δηλαδή να το συνεχίσουμε σε διαδικτυακή κουβέντα. Επομένως, παίρνετε τώρα μία εικόνα, δεν θέλω να επεκταθώ περισσότερο, απλά θέλω να μείνω σε αυτό, το ότι τα πάντα μέσα μας είναι μια συγκρουσιακή διαδικασία. Να, εδώ λέει αυτό που είπαμε, Δηλία, Ανδρεία, Θράσος. Πιο κάτω λέει αοργησία, οργυλώτης, πραώτης. Δηλαδή είναι μια κατάσταση που ούτε δεν πρέπει να εξοργίζεσαι καθόλου. Ειδικά σε καταστάσεις λέει ο Αριστοτέλης, έρχομαι, ο Αριστοτέλης λέει σε κομμάτια. Ο άνθρωπος πρέπει να ξέρει πότε οργίζεται, πόσο οργίζεται, με ποιον οργίζεται και για πόσο οργίζεται. Αυτό είναι η κατάσταση, δεν είναι οργυλότητα, δεν είναι ότι εξοργίζομαι, είναι η κατάσταση της πραότητας. Έτσι, δηλαδή ο άνθρωπος πρέπει να αντιτείνει σε αυτό το οποίο είναι τα κακό κείμενα, ας πούμε, με ένα μέτρο της οργής, αλλά αυτό είναι πραότητα. Εμείς σήμερα, επειδή έχουμε χάσει αυτό το κομμάτι κατά κύριο λόγο, λέμε δεν υπάρχει έλλειψη, ασχέτως αν μιλάμε για δηλία. Νομίζουμε ότι η δηλία είναι κάτι το οποίο είναι καθ' υπερβολή. Εμείς μιλάμε μόνο για υπερβολή και μέσο όρο. Πώς μπορείς να ορίσεις μέσο όρο όταν έχεις μόνο το ένα κομμάτι? Αντιληπτό? Ναι, μάλλον ο Πέτρος με επηρεάζει με τις συχνότητες της εγκεφαλικές. Υπάρχουν και αυτά. Γιατί σου ζήτησε τον ορισμό που καταλαβαίνω πολύ δύσκολος για το επιθυμητικό. Και φυσικά και εγώ θα ήθελα τον ορισμό του λογικού. Το θυμοειδές το αντιλαμβάνομαι κάπως για το λογιστικό και αυτό είναι και το ωραίο, ότι έχω το θράσος που από την μία στην άλλη να δηλώνω εγώ τον ορισμό, όπως το αντιλαμβάνομαι και πιστεύω ότι σηκώνεται. Αυτή είναι η ελληνική φιλοσοφία. Αυτός είναι ο στόχος μας. Αυτός είναι ακριβώς. Και επειδή αντιλαμβάνομαι τη σημασία της εσωτερικής ηγεσίας και της ισορροπίας, θεωρώ όπως το αντιλαμβάνομαι εγώ το λογιστικό, είναι ουσιαστικά αυτό που επιβάλλει η κοινωνία, οι ορισμοί, οι όροι του λογικού, σύμφωνα με αυτό που προβλέπει και επιβάλλει η κοινωνία. Γιατί κάθε εποχή και κάθε κοινωνία έχει τη δική της λογική. Το ότι είναι λογικό. Δηλαδή, λογικό για τη σημερινή κοινωνία είναι η γνωστή φράση, παροιμία του φευγάτη μάνα δεν έκλαψε ποτέ. Έτσι δεν είναι? Αυτό όμως, άμα πήγαινε στη Σπάρτη και το έλεγε, θα σε μούτζωνα ή θα σε κρέμα. Όχι μόνο σε μούτζωνα, θα σε. Λοιπόν, επομένως αυτό όμως είναι το λογικό. Άρα το θυμοειδές για μένα είναι ξεκάθαρο. Το θυμοειδές είναι το αίσθητο. Είναι η ανάγκη σου για επιβίωση, είναι η ανάγκη σου για τροφή, για στέγη, για να κάνεις σεξ, για να ζήσεις, να επιβιώσεις. Εδώ κάνεις ένα μικρό λάθος. Εδώ αυτά που είπες πηγαίνουν στο επιθυμητικό. Το θυμοειδές είναι το πιο καθαρό κομμάτι. Δεν είναι καθαρό αυτό? Το επιθυμητικό είναι αυτό που επιβάλλει την επιθυμία που λέμε. Το λέω με πλεονασμό, αλλά αυτό είναι. Γι' αυτό λέμε η επιθυμία μας. Δηλαδή η επιθυμία είναι μια διαδικασία που επιβάλλεται πάνω στην ψυχή. Συμφωνώ, αλλά επομένως αφού κάνουμε αυτό το διάλογο, μήπως η επιθυμία είναι το να θέλεις παραδείγματος χάρη να κάνεις σεξ, αλλά να κάνεις με την επίδραση του λογιστικού που είπαμε τι είναι για μένα, που γίνεται επιθυμία, διότι καθορίζει το θυμοειδές. Δηλαδή θα κάνεις σεξ, αλλά θα
κάνεις με αυτόν που ερωτεύεσαι. Μπράβο. Εδώ είναι το μέτρο. Εδώ έχετε η κατάσταση που λέμε μέτρων άριστον και όχι πάνω μέτρων άριστον, που είναι η μεσότητα. Εννοείται πως θα κάνεις έρωτα, γιατί αυτό είναι η διαδικασία της ανθρώπινης αναπαραγωγής και διαιωνίσεως, έτσι. Αλλά θα το κάνεις με μέτρο. Δηλαδή, το επιθυμητικό σου εκεί θα έρθει σε πλήρη αρμονία με το υπόλοιπο κομμάτι. Και κατά κύριο λόγο με το θυμοειδές, γιατί δεν ξέρω κατά πόσο μπαίνει η λογική εδώ. Έτσι. Μπαίνουν πιο άλλες καταστάσεις. Στο θυμοειδές είναι τελείως. Το καταλαβαίνω ότι κολλάτε σε αυτό, γιατί είναι πολύ δύσκολο. Είναι ζωώδες, δηλαδή να το πω έτσι. Το θυμοειδές. Όχι. Όχι, αίσθητο επιβίωση δεν λέω να. Το επιθυμητικό με την κακή έννοια είναι το αίσθητο επιβίωση, Τάσο. Όταν okay. επιβάλλεται δηλαδή κάτι πολύ εκτός των κανόνων και των πλαισίων της ψυχής, ας πούμε, όπως το ορίζουν τουλάχιστον και ο Πλάτωνας στο Φέδωνα και ο Αριστοτέλης και αργότερα οι φιλοκαλικοί πατέρες, ας πούμε, που το προχωρούν το θέμα, ότι το θυμοειδές είναι το ψυχικό κομμάτι. Το επιθυμητικό είναι αυτό που επιβάλλει τα κατώτερα ένστικτα πάνω στο θυμοειδές. Απλά εδώ μπλέκεται ακόμα περισσότερο η κατάσταση, γιατί αν δούμε ειδικά στο χαοτικό κομμάτι των λαμπρίτων της ελληνικής μυθολογίας, θα δούμε πώς μπαίνει το συλλογικό ασυνείδητο, το υποσυνείδητο, όλες αυτές τις καταστάσεις, οι οποίες, άρα τώρα τρέχα γύρευε να τις αναλύσεις τώρα εδώ μέσα. Μένουμε λίγο σε κάτι πιο επιφανειακό. Πού θέλω να καταλήξω πριν περάσουμε, ενώ έχετε δει τις 12 ηθικές αρετές, όσον αφορά το κομμάτι το δικό μας. Καταρχάς έκανα λίγο καλύτερα την κανονική κατανομή εδώ, έτσι, για να καταλάβετε τι εννοώ. Κανονικά, δεν ξέρω, κάπως αλλιώς θα έπρεπε να είναι. Αν θέλαμε να μιλήσουμε για ανθρώπους της μεσότητας, κάπως ανάποδα θα έπρεπε να είναι. Δηλαδή, εδώ είμαστε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό στην έλλειψη, στην υπερβολή και στη μεσότητα είμαστε κάτι ελάχιστο. Αλλά αυτό το οποίο έχει κυριαρχήσει είναι η κλασική καμπύλη του γκάους, η οποία δείχνει την κανονική κατανομή στη τυπική απόκληση, λαθασμένα, ότι είμαστε δηλαδή άνθρωποι του μέσου όρου. Επειδή εκεί έχουμε διοχετευτεί όλοι είμαστε, ο μέσος όρος δεν είμαστε η προσωπικότητα, Σάββας, Μαρία, Τάσος. Άλλο. Αν θέλουμε λοιπόν να είμαστε προσωπικότητα, θα πρέπει να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία της επίτευξης της εσωτερικής ηγεσίας. Και ένας πολύ ωραίος τρόπος γι' αυτό είναι να κάτσουμε κάτω, να δούμε τις 12 ηθικές αρετές και να φτιάξουμε για κάθε μία ένα μυρογνωμόνιο. Εγώ το συνιστώ ανεπιφύλακτα. 3 χρόνια που το κάνουμε στην Κομωτινή, στα μαθήματα, στα σεμινάρια αυτό, έχω δει ανθρώπους οι οποίοι έχουν αλλάξει άρθρο. Δηλαδή, άνθρωποι που μπήκαν στη διαδικασία, ασκήθηκαν σε αυτό και το έκαναν πράξεις. Άλλοι σε ικανοποιητικό, άλλοι έχουν αλλάξει 180 μοίρες φιλοσοφία στη ζωή τους. Έτσι. Και έβλεπες ανθρώπους οι οποίοι ήταν αγροί. Πώς θα μπορούσε κάποιος να επιβληθεί σε μια καθηγήτρια 60 ετών, η οποία ερχόταν στο μάθημα τον πρώτο καιρό και σου έλεγε: εγώ δεν ακούω τίποτα, δεν μπορεί να κάνω ποτέ τίποτα, δεν με ενδιαφέρει, απλά ήρθε με περίεργη. Και τώρα έχει αλλάξει τελείως, μπαίνει σε μια διαδικασία, μιλάει στα παιδιά της, στα εγγόνια της για όλα αυτά. Δηλαδή, όλη αυτή η διαδικασία είναι μια εσωτερική ανάπλαση και μια εσωτερική αναγέννηση. Και εφόσον εμείς θα είμαστε οι ηγείτορες σε αυτό που πάμε να κάνουμε, πρέπει να μπούμε σε αυτή την εσωτερική ισορροπία. Και έρχομαι σε κάτι το οποίο κατ' εμέ είναι πάρα πολύ σημαντικό, πριν κλείσω. Είναι η στρατηγική της εμέσου προσεγγίσεως. Δεν ξέρω αν την έχετε ακούσει, τα παιδιά δεν ξέρω αν την έχετε ακούσει. Είναι η στρατηγική λεγόμενη του Little Heart. Ναι. Λέω τώρα, πολύ συμβολικό είναι αυτό, Σάβα. Ας πούμε ότι φτιάχνεις μέσα σου αυτό το πράγμα, ένα σχήμα. Έναν άποδο τάβα. Και λες, εδώ είναι η έλλειψη, εδώ είναι η υπερβολή και εδώ είναι η μεσότητα. Και προσπαθείς στην καθημερινότητά σου να κρίνεις που βρίσκεσαι. Όταν λοιπόν αυτό κάνεις καθημερινά και έχεις σε εσωτερική σύγκρουση για να δεις ότι εγώ σήμερα αυτό που έκανα ήταν αύριο, ας πούμε, ή εξοργίστηκες για κάτι που σου υποστέφατο, παιδί μου, και τα σπάσεις όλα στο σπίτι και τη λαμπόγια εδώ. Θα πας και να δεις εκεί σε αυτό το τάφ της πραότητας. Σήμερα ήμουν πράος. Εξοργίστηκα μήπως εξοργίστηκα όμως σωστά. Όχι, γιατί τα σπάσα. Έριξα μια κλωτσιά βολές στο κινητό, ας πούμε, και τα διέλυσα όλα. Δεν ήταν σωστό, ήταν οργιλότητα. Αυτό θέλω να πω ότι αν πούμε στη διαδικασία να το κάνουμε για κάθε μία από τις 12 ηθικές αρετές, τότε έρχεται ξαφνικά η ισορροπία μέσα. Με στόχο δηλαδή να είμαστε προς το κέντρο. Με στόχο πάντοτε να είμαστε στη μεσότητα, ναι. Άρα Στόχος. να 90 μοίρες. κάθε μέρα που πριν βρεθήκαμε, Ναι. πρέπει να στρέφουμε τον ουρανό. Σωστά, για να βρεθούμε στο κέντρο. Αυτό είναι η απόλυτη ταύτιση με αυτό το οποίο έλεγε στην Ακαδημία του Πλάτωνα το γνωστό ρητό, το μηδής αγιομέτρητο συσίτο.
Γιατί οι αρχαίοι Έλληνες πίστευαν ότι ο άνθρωπος πρέπει να είναι εσωτερικά γεωμετρημένος. Και για να σου πω έτσι από αυτά τα ωραία μυστικά που έχει η ελληνική γλώσσα και τους αναγραμματισμούς, η γεωμετρία ήταν για τους Έλληνες εγωμετρία. Δηλαδή το γεώ ήταν εγώ. Ναι, ξεκάθαρα. Και αυτό υπάρχει σε ένα πλήθος κειμένων, το πώς δηλαδή οι γεωγράφοι ουσιαστικά αυτό το οποίο έκαναν για να γνωρίσουν τον κόσμο, όπως ο Πυθέας, ο Βασαλιώτης, ας πούμε, και πολλοί ο Στράβωνας, ουσιαστικά αυτό που έκανε ήταν να ψυχογραφούν τον εαυτό τους. Πολύ μεγάλο κεφάλαιο αυτό της γεωγραφίας. Έτσι, τέλος πάντων. Άλλο θέμα αυτό. Γι' αυτό και το απόλυτο είναι να επιτευχθούν οι 90 μοίρες. Οι 90 μοίρες είναι η κάθετη γωνία στην οποία ο άνθρωπος επιτυχάνει την απόλυτη εσωτερική ισορροπία. Αυτό το οποίο έλεγαν οι αρχαίοι, ο Μέλανας ύπος μαζί με τον λευκό ύπο να έρθουν σε απόλυτη ισορροπία. Το Yin Yang των Κινέζων. Ναι, Σάβα, για να προχωρήσω λίγο σε αυτό, γιατί αυτό μας αφορά πάρα πολύ όλους. Δεν μπορεί να μείνει στην δράση την ανισότητα, να γίνει σαν μέτριο σε όλες τις αντιδράσεις και σε όλες τις εκδηλώσεις. Δεν σημαίνει απαραίτητο μέτριο. Θες να σου πω τι θεωρώ προσωπικά. Αν έχει υπάρξει μία οντότητα, για να μην πω άνθρωπος, πάνω στην ιστορία της ανθρωπότητας που είχε προσεγγίσει τη Μεσότητα, αυτό ήταν ο Χριστός. Για να καταλάβεις πόσο δύσκολο είναι το έργο μας. Όλοι οι υπόλοιποι είμαστε άτομα των παθών μας. Γι' αυτό και σας έφερα, κάνω και άλλα σχήματα φιλοσοφικά στην Κομωτινή. Απλά έφερα περισσότερο αυτό με τις 12 ηθικές αρετές, γιατί οι 12 ηθικές αρετές και η επίτευξη της Μεσότητας έχει και τα αντίστοιχα τους πάθη. Και τι θέλω να πω από αυτό. Αν θέλουμε να φτάσουμε στην αρετή, πάντα απ' όλα να ορίσουμε ποιες είναι οι ικανότητές μας για να ηγηθούμε σε μια επιχειρηματική δραστηριότητα ή σε οτιδήποτε κάνουμε στη ζωή μας, θα πρέπει πρώτα να έχουμε ορίσει και τα πάθη μας. Έλεγε ο Πυθαγόρας, μάλλον οι Πυθαγόροι στα χρυσά έκτη των Πυθαγορίων, η παρακαταθήκη του Πυθαγόρα δηλαδή, κάθε βράδυ λέει, θα πρέπει να κάνετε ένα πράγμα. Είναι η επιτομή της εσωτερικής ισορροπίας. Πριν πέσετε για ύπνο, θα βάζετε τον εσωτερικό δικαστή να μιλήσει. Και λέει, πι παρέμβην, θα σας πω τι είναι. Ήταν η πρώτη ερώτηση που πρέπει να κάνουμε στον εαυτό μας. Μετά, τι δε έρεξα, και τρίτον, τι μηδέο νου κατελέστη. Πι παρέμβην, τι δεν έκανα σωστά, τι παρέμβην. Άρα, το πι παρέμβην ταυτίζεται με ένα πάθος. Δηλαδή, έκανα κάτι λάθος γιατί είμαι άνθρωπος των κατωτάτων ενστίκτων και των παθών μου. Δεύτερο, τι δε έρεξα, τι έκανα, έκανα και κάτι. Σωστά, ενδεχομένως. Και τι μη δέον που κατελέστη. Δηλαδή, τι ενώ θα έπρεπε να το είχα κάνει, ποιο ήταν το δέον για να το κάνω, δεν το έκανα. Άρα, όταν μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία, έρχεται σιγά-σιγά η εσωτερική ισορροπία που φέρνει και την εσωτερική ηγεσία. Ναι, φέρνει και ερμηνεία όμως. Να ρωτήσω κάτι. Παρακαλώ, ναι. Πόσο πρόβλημα παίζει η υποκειμενική κρίση που έχουμε, γιατί εμείς θα αξιολογήσουμε όλα αυτά, τα λέμε, αλλά παίζει ρόλο. Εδώ είναι η επιτομή της εσωτερικής ισορροπίας, ότι πρέπει να το κάνεις και σου δίνει τον τρόπο. Είναι 72 στίχοι τα χρυσά έπια, αξίζει να τα πάρετε, να τα μελετήσετε, ότι θα το κάνεις λέει, με την απόλυτη αντικειμενικότητα. Γιατί αν το κάνεις υποκειμενικά τελείωσες. Ναι, ποια είναι τα κριτήρια αυτά. Ποια είναι τα κριτήρια, ότι σημειώνεις όλη μέρα μέσα σου και επιτίθεσαι στον εαυτό σου το βράδυ. Φουλ επίθεση. Πόσο σε λίγο. Τα κριτήρια ποια είναι. Πόσο σε λίγο. Ποια είναι καμιά καλή πράξη. Θα σου πω ποιο είναι το κριτήριο, γιατί το έχω ζήσει σε συγκεκριμένη φάση της ζωής μου. Εσύ θες αύριο να κάνεις μια πολύ σημαντική συνάντηση, στην οποία θα διαπραγματευτείς την τιμή ενός ρολογιού. Και θα πας και θα πεις του τύπου, ο οποίος είναι ένας στιγνός επιχειρηματίας, πιθανό το πρώτο που κάνουν αυτοί οι άνθρωποι, όχι ότι έχω ιδιαίτερη πείρα, αλλά το έχω ζήσει. Θα σου πει φιλαράκι, θα σε γιώσει ψυχολογικά, η Λαμπρινή φαντάζομαι θα το έχει ζήσει αυτό. Θα σε γιώσει για να μην επιτύχεις εσύ, γι' αυτό θα φτάσω στη στρατηγική έμεσης προσεγγίσεως, που είναι η επιτομή η σημερινή. Θα σε γιώσει για να μην έχεις τον τρόπο εσύ να διαπραγματευτείς αυτό το οποίο είναι ανώτερο. Και συνήθως σε γιώνουν αυτοί οι οποίοι ξέρουν ότι αυτό που τους δίνεις είναι πάρα πολύ καλό. Γιατί εσύ ξεκινάς, αν θυμάστε με το Δευτέρη που είχαμε πει το δικό μου σκεπτικό πάνω στην τιμολόγηση, που το συζητήσαμε λίγο, που είχα ένα συγκεκριμένο σκεπτικό τέλος πάντων, θα πας να τον προσεγγίσεις και θα σου πει ότι δεν με νοιάζει. Και κυρίως θα το πούνε αυτοί οι οποίοι τους νοιάζει. Γιατί θέλει να σε γιώσει, να ρίξει την τιμή και εσύ να στο πάρει εξασφαλιστικά. Είσαι λοιπόν το προηγούμενο. Είσαι λοιπόν στη φάση το προηγούμενο βράδυ που λες Θάνο, θα κάτσω κάτω, να τα πούμε λίγο, γιατί αύριο έχουμε αυτό. Τι θα κάνεις, να είσαι αντικειμενικός με τον εαυτό σου, όταν την επόμενη μέρα παίζει τη ζωή σου ολόκληρη.
Λέω ένα απλό παράδειγμα γιατί έχω βιώσει. Οι άνθρωποι έχουν τόσο μεγάλο το εγώ τους, που νομίζω καμιά φορά τυφλώνονται σε αυτή την αντικειμενική κρίση. Σε αυτή την αντικειμενική κρίση. Δηλαδή, έχω στην Ελλάδα πράγματα ανθρώπων. Το πιστεύω 100%. Πραγματικά είναι τόσο μετρημένο το εγώ τους, που Ναι. τυφλώνονται. Τυφλώνονται. Βέβαια, πολύ σωστό αυτό που λες και γίνεται. Και πιστεύουν πάρα πολύ στον όνειρό του. Δηλαδή, μπορεί να πιστεύει ο καθένας στο όνειρο του ότι κάνει 150 € και να μην είναι αυτό. Και νομίζω ότι πιάνει τη μεσότητα κιόλας. Γιατί τρέχει μάλλον σαν πλάι. Ναι, είναι οκ. να φέρω όμως ένα άλλο παράδειγμα. Ας πούμε ότι μέσα στην ημέρα. Τι να σου πω τώρα. Έχεις τραβήξει μια γωνιά στη μάνα σου. Ναι, εγώ ένα παράδειγμα πάρα πολύ ακραίο. Τι θα πεις το βράδυ, ότι καλά της έριξα. Να συμφωνώ με Την έσκασα. Ακριβώς. Γι' αυτό πιστεύω ότι πρέπει να ορίσουμε το λόγο. Δηλαδή έχει να κάνει με τις ηθικές κάθε κοινωνίας. Με το Όχι. τι είναι το σωστό. Όταν αυτό που λέει η Πιθαγόρη, συγκεκριμένα η ερωτήση του το να μπει το κείμενο, δεν έχει να κάνει καμία κοινωνία εκείνη τη στιγμή. Κανένας εξωτερικός παράγοντας έχει να κάνει μόνο εσύ με τον εαυτό σου. Δηλαδή, συγγνώμη, αν εγώ σε μια κοινωνία που ζούμε τώρα, έτσι, ειδικά στην Ελλάδα σήμερα, εάν εγώ καταφέρω και σου πουλήσω 30 φορές αυτό το πλαστικό στυλό από την αξία του, που ουσιαστικά σε κλέβω, έτσι, δηλαδή κάνω μια νηθικότητα, έτσι, μια νηθική πράξη. Ωραίο παράδειγμα. Θα πέσω, αν είμαι άνθρωπος της κοινωνίας μου και των ημερών μου, θα πέσω για ύπνο, έχοντας διαπράξει μια φοβερή πράξη, το πρωί που θα σκοτώ το πω καλά, βρήκα ένα κορόιδο αυτός και του πήσα 30 φορές αυτή τη μαλακία. Ξέρεις τι, όλα μια χαρά και θα έχω πιάσει την μεσότητα. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτά που με ρωτάτε, γιατί συνειδημικά μου έρχονται πράγματα. Λέει ο Ιπποκράτης στο περίπνο. Ο άνθρωπος, καλός ή κακός, πριν πέσει για ύπνο, καλός ή κακός, έρχεται σε πολύ μεγάλη εσωτερική διαμάχη με το υποσυνείδητό του. Άρα, αν εσύ έχεις δώσει 30 φορές πάνω κάτι, σίγουρα ο εαυτός δεν θα σου συγχωρέσει ποτέ. Να πω κάτι σε αυτό όμως. Ο άλλος που το αγόρασε αυτό το πράγμα, δεν μπορεί να ήταν τόσο πλάκας. Να πέτυχε να είναι καλή σε κάποιον καθυστερημένο, ναι. Αν όμως ο άλλος το αγόρασε για κάποια αιτία, μην νιώθεις άσχημα. Γιατί όταν έχεις πορευμές, ας πούμε, που λέει σαν τις 15.000 και κοστίζουν τίποτα, 100 € δεν θα έπρεπε να λέει κάθε μέρα. Και όταν έχει πετύχει αυτό πώς. Σου λέει λίστα αναμονής, γιατί δεν μπορεί να κάνει παραπάνω τσάντες. Έχει επιλέξει να λίστα αναμονής και να 100 το χρόνο για να σου παίρνει τόσο. Δηλαδή, για να το αγοράσει και ο άλλος 30 φορές πάνω. Αυτό είναι το λόγο. Αλλά η καλοσύνη και η καλή πράξη κρίνεται από τον άνθρωπο, τον άλλον από εμάς τους ίδιους. Δηλαδή πρέπει να κρυφτεί αν είναι καλός, εάν το δώσω σε ένα παιδί που έχει μερικές ανάγκες, ή αν το δώσω σε ένα πείδισμα που θα το πουλήσει 60 φορές πιο πάνω. Δηλαδή η ηθική δεν ξεκινάει από εμάς τους μέσα μας. Περιμένουμε να το κρίνει το interaction μεταξύ μας. Δεν πρέπει να ξεκινάει από εμάς τους ίδιους. Τώρα μιλάμε για επιχειρηματικές καταστάσεις, για δουλειά. Στη δουλειά, αν δεν μιλάμε με ανθρώπους που υστερούν λογικά, είναι η επιλογή του ανθρώπου και η δική σου το πολύ σωστές. Γιατί η κοπέλα που το έδωσε αυτό. Αυτό δεν είναι για το στυλό, έτσι. Μπορώ να σου πείσω ψεύτικα επιχειρήματα για να το πουλήσω αυτό που να είναι ψέματα για να το δώσω 30 φορές. Προφανώς και δεν είναι καλά, έτσι. Συμφωνώ. Αν το κάνεις αυτό όμως, θα πουλήσεις μια φορά τα πράγματα. Την άλλη φορά θα πουλήσεις. Δεν θα πουλήσει τίποτα. Δεν ήταν όπως σήμερα, δηλαδή για αυτούς που τα γράφανε αυτά τα πράγματα, το τι θα λένε οι άλλοι μετά θάνατο ήταν πάρα πολύ πιο σημαντικό για αυτούς παρά το τι θα κάνουμε σήμερα. Αντιθέτως βλέπω, Τάσο, ότι τα είχαν προβλέψει όλα. Δηλαδή η σύγχρονη φιλοσοφική θεώρηση επιστρέφει εξ ανάγκης σε αυτά. Δεν υπάρχουν πιο πλήρεις αναλύσεις από αυτές και ειδικά η πολιτεία του Πλάτωνα ειδικά που ταυτίζει τη δικαιοσύνη την κοσμική με την εσωτερική δικαιοσύνη του ανθρώπου και το πόσο ο άνθρωπος πρέπει να είναι δίκαιος για να είναι ισορροπημένος ως την ανώτερη αρετή, έχει περιλάβει τα πάντα. Σαν να έχει ζήσει ο Πλάτωνας σε όλη την ανθρώπινη ιστορία και σου λέει εγώ θα περνάω από ένα χωνί, είναι αυτό. Αν θες λοιπόν να ζήσεις και να ηγηθείς, πρέπει να ηγηθείς και να ζήσεις φιλοσόφος. Γι' αυτό και έφερα εδώ κάτι για να καταλήξω, με αυτό θα καταλήξω δηλαδή, αυτό το βιβλίο που είναι τα ηθικά του Πλουτάρχου, το περιτύχης ή αρετής του Αλεξάνδρου, που ο Πλούταρχος προσπαθεί μια διαλεκτική να δει τι γίνεται. Ο Αλέξανδρος ήταν τυχερός ή απλά ήταν ενάρετος. Και φτάνει σε ένα σημείο που κάνει μια εξαιρετικά απίστευτη ανάλυση που θα μπορούσαμε μόνο να κάνουμε ένα τμήμα να μιλάμε για αυτό το σύγγραμμα που λέει ότι τα πάντα τελικά ο Αλέξανδρος τα έκανε φιλοσοφώντας. Εξού το. Κατάλαβες. Ναι.
Συνεχίζω λοιπόν με τη στρατηγική της εμέσου προσεγγίσεως, γιατί είναι πολύ σημαντική. Παρότι την έχει αναπτύξει ένας στρατιωτικός και αργότερα αναλυτής, ο Λίτλ Χαρτ, αν μπορείτε να το βρείτε. Δυστυχώς το σύγγραμμά του, το ομώνυμο, έχει εξαντληθεί. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Παρότι έχει αναπτυχθεί με ένα στρατηγικό πνεύμα, χωρίς έτσι πνευματικότητες, φιλοσοφίες κτλ. Μάρτιν Χαρτ, Λίτλ Χαρτ. Μας δίνει ένα πάρα πολύ ωραίο εργαλείο για να χειριστούμε παρόμοιες καταστάσεις. Ό,τι εμείς θα κληθούμε να κάνουμε θα είναι διαχείριση κρίσεων και διαπραγματεύσεις. Και μάλιστα θα κληθούμε, εγώ, η Μέρη, αν προχωρήσει, ο Σάββας, σκέφτομαι τώρα, η Μαρία είναι λίγο σε μια πιο light κατάσταση. Θα κληθούμε να έρθουμε σε σύγκρουση με λίγους. Έτσι. Πού θέλω να καταλήξω τώρα εδώ. Αν είσαι διατεθειμένος να συγκρουστείς με τον λύκο και να τον αποδομήσεις, θα πρέπει να ξέρεις εσύ τι είσαι. Και αν δεν ξέρεις εσύ τι είσαι, περνώντας από όλη αυτή τη διαδικασία, τον λύκο δεν θα μπορείς να τον κάνεις άνθρωπο. Τι σου λέει πολύ απλά ο Λίτλ Χαρτ, και πώς ταιριάζει τώρα η έμεση προσέγγιση με τη μεσότητα. Παρότι φαινομενικά ως φιλοσοφία δεν έχει καμία απολύτως σχέση, αλλά εμείς το φέρνουμε να συσχετιστεί. Ο Λίτλ Χαρτ σου λέει: δεν θα πας να χτυπήσεις έναν αντίπαλο κατά μέτωπο, γίνεται και το κατά μέτωπο. Αλλά όταν ο αντίπαλός σου δεν σε περιμένει, θα τον χτυπήσεις με έναν διαφορετικό τρόπο. Θα αποδομήσεις αυτό που είναι. Όταν πριν ο Κότλερ μας έλεγε, εγώ τρόμαξα, δεν το ήξερα, ότι δεν είναι μόνο το ένα ή το άλλο, αλλά πλέον έχουμε και το πνεύμα του ανθρώπου. Όταν φτάνει στη διαδικασία να κυριεύσει το πνεύμα, κυριεύει αυτά εδώ. Δηλαδή, καταλύεις την ανθρώπινη ουσία. Έτσι. Είναι πολύ πετυχημένο που το είπε και προς τιμή του, γιατί αυτό έχει κάνει το σύγχρονο marketing. Έχει καταλύσει την ανθρώπινη υπόσταση. Γιατί πρέπει να δημιουργήσει μια αγορά χ. Εν πάση περιπτώσει. Η στρατηγική της εμέσου προσεγγίσεως αυτό το πράγμα κάνει δηλαδή. Βλέπω τη Μέρη, ότι η Μέρη είναι λίγο αντίστοιχη, συναισθηματική κτλ. Έλα εδώ Μερούλα, που είμαι εγώ ο Εμμύρης του Κατάρ. Μπορώ να σε κάνω να κλάψεις μέσα σε 5 λεπτά. Τι τιμολόγηση και τι πωλήσεις θα μου πεις τώρα εμένα. Πού θα πάω να τα πάρεις. Για να μην, ένα εδώ Γιαννάκη θα μου πει εμένα κάποιος άλλος, ας πούμε, που θα πάω στο. Εγώ τώρα όνειρο να πάω στο Τουρκμενιστάν, ας πούμε, να μιλήσω για την Αλεξάνδριο δίαιτα. Που υπάρχει στο Τουρκμενιστάν, υπάρχουν ακόμα οι καταβολές. Έτσι θα μου πει εκεί ο τάδε φύνταρχος, ας πούμε, Τουρκμενιστάν, ξέρετε, είναι ότι χειρότερο μπορεί να υπάρχει πάνω, χειρότερα από την Βόρεια Κορέα. Πού πας Καραμήτρο. Έτσι, αυτό θα μου πει. Λέω τώρα πολύ ακραία παραδείγματα. Αν δεν έχουμε θωρακιστικές προσωπικότητες, δεν μπορούμε να έρθουμε σε σύγκρουση με όλους αυτούς. Γι' αυτό, και γιατί λέω για σύγκρουση, γιατί είναι σύγκρουση. Οι διαπραγματεύσεις και οι κρίσεις είναι σύγκρουση. Είτε είναι σύγκρουση στο πλαίσιο της θεωρίας παιγνίων σε μηδενικά αθροίσματα, δηλαδή ό,τι πάρω εγώ από τη Μέρη και ό,τι πάρει από μένα, έτσι, αυτό είναι το μηδενικό άθροισμα. Συν πλην ένα. Σου παίρνω εγώ κάτι, σου παίρνω το ποτήρι. Το έχεις? Όχι. Στο πήρα εγώ, τελείωσε. Υπάρχουν όμως και τα παίρνια μη μηδενικού άθροισμα, τα οποία είναι πιο ύπουλα και πιο περίεργα. Είναι ο συνανταγωνισμός που είχαμε πει με τον Αντώνη και μας είπε σήμερα. Κράτα χάρο, φύγε και έκανε αυτό που έκανε. Ο Σάββας Φερρυπίν μπορεί να πάει να συνεργαστεί με τη Honda, την Toyota, δεν ξέρω με ποιον, να απαρνηθεί και να κάνει εκτόσεις σε πολλά από αυτά τα οποία πιστεύει, αλλά θα έρθει σε μια κατάσταση συνανταγωνισμού γιατί μακροπρόθεσμα θα του δημιουργήσει κάποια ωφέλη. Έτσι δεν είναι. Αυτό είναι ένα παίρνιο μη μηδενικού αθροίσματος. Έχεις δηλαδή κοινό συμφέρον με αυτό με το οποίο θα συνεργαστείς. Δεν πάμε όμως να είναι μια σύγκρουση. Ακόμα και οι συνεργασίες είναι συγκρούσεις. Ακόμα και με τον τρόπο στον οποίο θα κληθούμε να βρούμε τους συνεργάτες μας και τους υπαλλήλους μας είναι μια τρομακτική σύγκρουση. Γιατί τα πάντα είναι δούνε και λαβίνη. Επομένως, αν θέλουμε να επιτύχουμε στο μέγιστο αυτή τη στρατηγική της εμέσους προσεγγίσεως, όχι εμείς για να αποδομήσουμε τον άλλον, αλλά για να μπορούμε να τον ψυχογραφήσουμε, να κάνουμε ένα profiling, να δούμε ποιος είναι, πού κυμαίνεται, μπορώ να τον χτυπήσω, να διαπραγματευτώ. Μήπως με το που θα το δω να επικαλεστώ κάτι άλλο, άσο άλλη φορά, ας πούμε, μην πω στη διαδικασία διαπραγμάτευσης μαζί, δεν θα με εκπλήξει. Πρέπει να μάθουμε να ξεκλειδώνουμε την ανθρώπινη προσωπικότητα, όχι βέβαια ως ένα ιδιωτελές όφελος, με ανιδιοτέλεια αλλά για να το κάνουμε για ένα καλό σκοπό. Ποιος είναι αυτός ο σκοπός, να επιτύχει η επιχειρηματική μας δραστηριότητα. Εκεί καταλήγω δηλαδή. Γιατί αυτή η στρατηγική είναι
ώστε να αποδομήσει τον αντίπαλο ώστε να μπορέσει να το διαχειριστεί. Στην ουσία της, αυτό είναι. Εγώ δεν μιλάω όμως για αποδόμηση. Εγώ τη στρατηγική της εμέσης προσεγγίσεως προσπαθώ περισσότερο να την περάσω και να τη μεταλαμβαδεύσω ως μια κατάσταση μη αποδόμησης, αλλά ξεκλειδώματος. Να τον δεις τον άλλο πώς είναι, όχι όμως για να τον καταστρέψεις. Γιατί ο Little Heart αυτό σου λέει: θες να επευληθείς στον πόλεμο, πρέπει να τον αποδομήσεις ψυχολογικά. Κυρίως η στρατηγική εμέσης προσεγγίσεως έχει να κάνει με ψυχολογικό πόλεμο. Με ασύμμετρες απειλές, με ανταπτοπόλεμο κτλ. Και μιλάει για διαπραγματεύσεις για αυτή την περίσταση. Όχι, υπάρχει μετά στην επιχειρησιακή στρατηγική, αν θες μπορώ να σου στείλω, που εφαρμόζεται. Εγώ διαπραγματεύσεις μόνο να πω σαν μια παρένθεση. Βεβαίως. Υπάρχει και η διαδικασία του για λειτουργίες, μοιάζει πολύ με αυτό που έλεγες πριν, όπου τι κάνετε, βλέπετε τον πελάτη σας, σε όποιον έχετε να μιλήσετε, τι είναι αυτά που θέλει από εμάς, γιατί μπορεί κάποιο από αυτά που θέλει, για εμάς να μπορούμε να τα δώσουμε χωρίς πολύ κόστος. Δηλαδή, τι θέλει ο ένας, τι θέλει ο άλλος, τόσο σε αυτή την ανταλλαγή, το win-win που λέμε το κλασικό, κάτι που για εκείνο είναι πολύ σημαντικό, για μας δεν είναι τόσο, άρα το δίνουμε, πώς να το δίνουμε. Πάρα πολύ σωστό. Πολύ ωραίο αυτό που λες. Δεν το δίνουμε λέγοντας ότι δεν είναι τίποτα αυτό, πάρ' το, εντάξει, δεν είναι πρόβλημα. Του το δίνουμε λέγοντας ότι αν και μου στοιχίζει πολύ πάρτο, οπότε του έχουμε δώσει κάτι και αυτός αντίστοιχα θα μας το αποδώσει. Ναι. Με κάτι που Και το περνάς ότι θυσιάζω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Έτσι, εγώ προσωπικά το έχω κάνει αυτό που λες και πετυχαίνει. Ο άλλος δεν το καταλαβαίνει βέβαια ότι θυσιάζει κάτι ελάχιστο. Έτσι. Αλλά έχει νιώσει ότι έχει κερδίσει. Έχει νιώσει ότι έχει κερδίσει από σένα πάρα πολύ. Και με αυτό θα σας αποχαιρετείτε όπως εσείς ήδη μισή ώρα κάνω για την κουβέντα αυτή. Ωραία, εντάξει. Θέλω να μην πιστήσω άλλο. Μια παράκληση. Ναι. Πολύ σημαντικό αυτό που μας είπες πριν, ότι οι εξωτερικές ώρες σοβαρές φαίνονται σε αυτό το κριτήριο. Αν μπορούμε σε ένα mail πραγματικά. Αυτό υπάρχει στο βιβλίο, θα πάρω φωτογραφία από το βιβλίο, το B2B βιομηχανικό marketing. Αλλιώς το πάρω φωτογραφία, θα το στείλω να φωτογραφίες. Εντάξει. Πολύ σημαντικό, θα άκουσα και πρώτη φορά τώρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Συγγνώμη για την διακοπή, Να είσαι καλά. Θα μιλήσουμε. Επειδή εντάξει, θεωρώ ότι έχουμε φτάσει σε ένα σημείο κόπωσης, αν και εμένα μου είναι ευχάριστα πάρα πολύ αυτά. Πρακτικά Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Ναι, ευχαριστώ. Πρακτικά πώς γίνεται αυτό να τσεκάρεις να ακτινογραφήσεις. Ακτινογραφώντας τον εαυτό σου. Εκεί θέλω να καταλήξω. Ότι εφόσον εμείς είμαστε ολοκληρωμένες προσωπικότητες, που είναι δύσκολο να γίνουμε ολοκληρωμένες προσωπικότητες, θέλει ένα καθημερινό αγώνα. Αυτό προσπαθώ να εισαγάγω τουλάχιστον εγώ σε μια κοινοτομία. Κάνε έναν αγώνα για να δομήσεις τον εαυτό σου. Δομώντας τον εαυτό σου, μπορείς να δεις όλα τα παράλληλα σύμπαντα στα μάτια ενός ανθρώπου. Μπορείς να υποθέσεις ότι αυτός ο άνθρωπος είναι αυτό. Αυτό σε μένα προσωπικά έχει καλλιεργηθεί από μια σχετική πείρα πάνω σε διαπραγματεύσεις και σε διπλωματικές καταστάσεις που έχω βρεθεί κατά καιρούς ή σε εισηγήσεις που πρέπει να κάνω και να συμμετάσχω, όπου εκεί μπαίνεις στη διαδικασία, δεν τον έχεις τον άλλον απέναντί σου ακριβώς, αλλά σκέφτεσαι τι θα έκανες άμα ήταν απέναντί σου. Επομένως, έχω βρεθεί σε αυτή την κατάσταση πολλές φορές και καλώς ή κακώς το κάνω γιατί αυτό καλούμε να κάνω. Έτσι, πρέπει να ξέρω ότι ο άλλος με τον οποίο θα μιλήσω δεν σημαίνει ότι θα το πετύχω, γιατί πρέπει να δομήσω πάλι τον εαυτό μου προσωπικά, να τον καλλιεργήσω περισσότερο. Αλλά προσπαθώ να αναγνωρίσω κάποια χαρακτηριστικά του. Προσωπικά, επειδή με τη Μέρη το έχουμε συζητήσει, ποτέ δεν θα το έκανα για να του κάνω ζημιά. Το έχουμε συζητήσει πολλές φορές. Θα το κάνω περισσότερο σαν συμβουλευτική κατάσταση. Αυτή είναι η μεευτική μέθοδος που λέγαμε προηγουμένως. Αυτό έκανε ο Σοκράτης. Δηλαδή, ο Σοκράτης σε αποδομούσε με την καλή έννοια, αλλά για να συνδομήσει ως μια πολύ ισχυρή προσωπικότητα. Και μετά ήρθε ο Επίκτητος και σήμερα η λεγόμενη προσωπική συμβουλευτική και το life coaching έχει στηριχθεί σχεδόν καθ' ολοκληρία στον Επίκτητο. Και όλοι οι διάφοροι που έχουν γράψει νεότεροι, ας πούμε, και ξένοι κατά κύριο λόγο, έχουν στηριχθεί εκεί, δεν μπορούσαν να τα αποφύγουν. Τι ήθελα να σας πω. Εντάξει, δεν θέλω να μπούμε στη διαδικασία να τα διαβάσουμε, να σας βάλω σε μελέτη και τέτοια, θα σας τα δώσω για να τα πάρετε μαζί. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κείμενο, όπου ο Φούλερ, ένας από τους ίσως ο σημαντικότερος ξένος μελετητής του Μεγάλου Αλεξάνδρου, αναλύει τη μεγαλοφυΐα του. Και αυτό που κάνω στα σεμινάρια, εγώ πάνω σε αυτό το μικρό απόσπασμα, αλλά τεράστιο σε σημασία και σε έννοιες, είναι οι μαθητές να σκιαγραφίσουν με 4 λέξεις την προσωπικότητα του Αλεξάνδρου όπως δίνεται από το κείμενο. Το οξυδερκής που λες, για παράδειγμα, που μου έγραψε στο μήνυμα, ήταν το επίθετο, ο προσδιορισμός που οι περισσότεροι, σχεδόν όλοι οι μαθητές μου τον χρησιμοποίησαν, γιατί εδώ εξάγεται πολύ καθαρά.
Θέλω να σας πω ότι είναι πόσες, 2, 4, 6, 8, 9 σελίδες. Έχουν βγει 32 επιθετικοί προσδιορισμοί. Εντάξει, βέβαια, επειδή οι μαθητές μου είναι αρκετά δουλεμένοι, κάποιους τους έχουν εξάγει, δηλαδή είναι περιφραστικό και το έχουν κάνει μία λέξη. Αν θέλετε, σας το δίνω, το δουλεύετε κατοίκον και προσπαθείτε να βγάλετε ένα νόημα με 4-5 επίθετα. Ότι ο Αλέξανδρος είναι οξυτερκής, είναι ταπεινός, είναι... Ναι. Μην το κάνουμε τώρα και διαβάζετε τώρα εδώ μέσα. Ναι. Για το Διανδρία στη μέση, αλλά ξέρετε ότι ο Αλέξανδρος αυτή τη στιγμή έκανε την διθυμία, δηλαδή στους στρατηγούς του. Πρόσεξε να δεις, Σάββα, αυτό είναι πολύ ωραία ερώτηση. Επειδή τον Αλέξανδρο το μελετάω σε μεγάλο βαθμό και περισσότερο προσπαθώ να καθαρίσω την παραφιλολογία, αυτό όντως έχει γίνει και με τον Κλήτο που του πέρασε το δόρυ και με τον Παρμενίωνα κτλ. Πρόσεξε όμως ποια είναι η διαφορά. Ότι με τον Κλήτο είναι ενδεχομένως άδικο. Βέβαια τον πρόσβαλε πάρα πολύ ο Κλήτος. Με τον Παρμενίωνα έχει μία βάση. Σκέψου όμως ότι ένας άνθρωπος ο οποίος είχε κατανικήσει τόσο πολύ τα πάθη του, ήταν επί πόσα χρόνια μέσα σε ένα ξένο χώρο, δεν είχε επιδείξει ποτέ κάτι ακραίο στη συμπεριφορά του, κάποια στιγμή κάπου θα λύγιζε. Δηλαδή, αν θέλουμε να τον αντιμετωπίζουμε ως ανθρώπινη προσωπικότητα, που δεν ήταν υπεράνθρωπη, αυτή η προσωπικότητα από ένα σημείο και μετά, τα λέει εδώ μέσα ο Πλούταρχος, με τόσους τραυματισμούς, τόσα σημάδια πάνω του, τόσες φορές να έχει σωθεί θαυματουργός. Δηλαδή, είχε βιώσει καταστάσεις απίστευτες, κάποια στιγμή κάπου θα έσπαγε. Ήτανε και η αρρώστια. Δηλαδή, και πάλι λειτουργήσε υπεράνθρωπα. Και τα αναλύουν πάρα πολύ ωραία και ο Πλούταρχος και ο Φούλερ και όσοι είναι αντικειμενικοί κριτές, το αναλύουν πάρα πολύ ωραία. Φερρυπίν, μιας και το είπες. Γιάννη, επειδή να πάρω ένα πέρα. Το έχω πεθάνει. Το ξέρω τι δεν ξέρω. Ή θα πάμε τώρα, ή άμα θα κάθεται που κάνει μισό, θα μην παρέμβουμε. Δεν έχω να πω ακόμα πολλά. Θέλω κάτι να διαβάσω και αν υπάρχουν κάποιες έτσι απορίες να κουβεντιάσουμε. Θέλω να σας διαβάσω κάτι. Το οποίο είναι από την εισαγωγή αυτού του βιβλίου. Τη γράφει εδώ ο σχολιαστής του κειμένου. Το οποίο κατ' εμέ είναι η επιτομή του τι χαρακτηριστικό πρέπει να έχουμε εμείς και το πώς πρέπει να μεταβούμε από το είναι, το στατικό, στο γίγνεσθε, στο δυναμικό και να πρέπει να βλέπουμε πάρα πολύ μπροστά σε αυτό που θα κάνουμε. Είναι ένα μικρό κομμάτι. Λέει λοιπόν, η πρωτοτυπία, η ευρηματικότητα και η προοπτική συνδέονται προς την εσωτερική υφή και τη διαδικαστική λειτουργία της μεγαλοφυΐας, μας λέει αυτός. Η πρωτοτυπία, δηλαδή ο Αλέξανδρος ήταν πρωτότυπος. Ήξερε στρατηγικές εκατομμύρια. Δεν ίσχυσε καμία. Τις εφάρμοσε και τις προσάρμοσε με βάση τα δεδομένα. Η ευρηματικότητα, έτσι, έβρισκε νέες μεθόδους. Και η προοπτική, το να δεις μπροστά, τι είναι αυτό που λέγαμε πριν. Μια κατάσταση εσωτερικής ισορροπίας, αυτό σου λέει τώρα. Η πρωτοτυπία είναι η πρωτοτυπία, η ευρηματικότητα και η προοπτική. Ακούστε τι λέει τώρα. Το να βλέπεις Ναι, και η προοπτική συνδέονται προς την εσωτερική υφή και τη διαδικαστική λειτουργία της μεγαλοφυΐας. Μην το γράφεις τώρα όλο αυτό, γράφε τα 3 επίθετα καλύτερα. Θα σας στείλω σκαναρισμένο, γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ο βαθμός λέει του πλούτου των νέων συνειρμών, δηλαδή ο Αλέξανδρος έκανε νέους συνειρμούς. Έβλεπε δηλαδή μια κατάσταση και τη στιγμή που την έβλεπε, δεν ξέρω αν έχετε, να έχετε παίξει λίγο δύσκολο, να έχετε παρακολουθήσει ποτέ σνούκερ. Το σνούκερ, ο Πέτρος και ο Τάσος έχεις παίξει, οπότε καταλαβαίνεις ακόμα καλύτερα. Καταστρέφονται οι δομές του εγκεφάλου σου. Είναι ένα είδος μπιλιάρδου, το οποίο όμως έχει υψηλή αίσθηση της στρατηγικής και των κινήσεων που πρέπει να κάνεις πολύ μπροστά. Δεν ξέρω αν κάνω λάθος που έχεις παίξει κιόλας. Δεν είναι καμία σχέση με το κανονικό. Πρέπει να δεις πάρα πολύ μπροστά για να παίξεις το τώρα. Πάρα πολλές κινήσεις μπροστά. Ίσως και μέχρι το τέλος του παιχνιδιού. Τόσο πολύ. Και το παραμικρό λάθος μπορεί να σου στοιχήσει γιατί ο αντίπαλος είναι εξίσου καλός ή και καλύτερος και να σε αποδομήσει με 5 στεκές. Λέει λοιπόν εδώ,
Ο βαθμός του πλούτου των νέων συνειρμών που έκανε ο Αλέξανδρος δηλαδή, σαν ένας νουκερίστα, αντιστοιχεί στο βαθμό της μεγαλοφυΐας. Όσο δυνατόν πιο μεγαλοφυής είσαι, εφόσον έχεις επιτύχει την εσωτερική ισορροπία, άρα περισσότερους συνειρμούς κάνεις. Άρα, όταν το Σάββα θα πλακώσουν όλες οι μεγάλες εταιρείες και το εύχομαι κάποια στιγμή με πολύ αγάπη για να του κάνουν μια ζημιά, θα το έχει δει ήδη αυτό, ή ακόμα και αν δεν το έχει δει, θα είναι ικανός να δει τι κινήσεις πρέπει να κάνει για να μην του απορροφήσουν αυτή την ιδέα που είναι κάτι με το οποίο έχει ταυτιστεί. Ένα παράδειγμα. Προσέξτε τώρα τι λέει εδώ, το οποίο είναι η ουσία όλης της ιστορίας. Η προοπτική ή προορατικότητα ξεπερνάει την παρατηρητικότητα. Κάποιος είναι παρατηρητικός, κάποιος είναι προορατικός. Δείτε τώρα ποια είναι η διαφορά. Η παρατηρητικότητα, βλέπω τώρα εγώ τον Κωνσταντίνο να γράφει στο κινητό. Μη μου πεις τίποτα. Τον παρατήρησα, έτσι. Ή τη Μαρία να κάνει έτσι. Λοιπόν, την παρατήρησα τη Μαρία, τη Μέρη. Η παρατηρητικότητα, λοιπόν, λέει εδώ ο αναλυτής, είναι στάση της συνειδήσεως σε μία ενστάση πραγματικότητα. Θα το πω όσες φορές θέλετε μέχρι να γίνει κατανοητό, αν το καταλάβετε. Η παρατηρητικότητα είναι στάση, το είναι που λέγαμε πριν, της συνειδήσεως, σε μία ενστάση πραγματικότητα. Παρατήρησα λοιπόν εγώ ότι η Μαρία κάθεται έτσι και με παρακολουθεί. Είναι μία ενστάση πραγματικότητα, στατική. Έτσι. Λογικό ακούγεται. Πάρα πολύ λογικό. Για πάμε στο προορατικότητα. Η παρατηρητικότητα λοιπόν ήταν ένα χαρακτηριστικό του Αλεξάνδρου. Ακούστε τώρα πώς θα περάσουμε στο γίγνεσθε και στο δυναμικό. Η προορατικότητα, το να δει ο Σάββας τη βιομηχανική κατασκοπία που του έρχεται, γιατί το πιστεύω ότι από τώρα του έρχεται, είναι η κίνηση της συνειδήσεως σε μία εγκινήσει πραγματικότητα. Δυναμική κατάσταση. Δηλαδή ο προορατικός έχει δει έτη φωτός μπροστά μία δυναμική πραγματικότητα, κάτι που κινείται. Αυτό είναι το ακίνητο κινούν του Αριστοτέλη. Εδώ έρχεται και συγχωνεύεται όλο αυτό το οποίο σας έχω πει σήμερα και με αυτό θέλω ουσιαστικά να κλείσω, γιατί δεν χρειάζεται να πω περισσότερα, ότι δεν θα είσαι ή παρατηρητικός, το ναι που έλεγε ο Αντώνης πριν, δεν θα είσαι μόνο προορατικός, το όχι, θα είσαι και παρατηρητικός και προορατικός. Μπορεί εκ πρώτης όψεως η παρατηρητικότητα και η προορατικότητα να λες εντάξει, είναι δύο χαρακτηριστικά ενός ανθρώπου. Και όμως είναι εκ διαμέτρου αντίθετα. Πρέπει εσύ να τα φέρεις και να έχουν αρμονία. Άρα το μήνυμά μου για όλους μας και το εύχομαι με πολύ αγάπη είναι να είμαστε και παρατηρητικοί και προορατικοί και ενάρετοι σε αυτό που θέλουμε να κάνουμε.